mindset. Read a book, read a book. Έλα φίλε, τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Μαζί με το κουριδάκι με πρεζώνει. Κάνω τους ράπερ να μαζεύουν σκόνη. Είμαι στον δρόμο κάνοντας κοκαίνη φρύμπα. Όλοι ξέρουν ότι είμαι πρεζώνη και με χτυπούν με τη ζώνη. Θέλεις πράγματα, σε φορτώνουμε. Με κόκα παίρνουμε το κρυστάλλο σου και το τελειώνουμε. Το πρώτο που κοιτάω σε ένα dealer είναι η νοοτροπία. Το δένω με χειροπέδες αλλά δεν είμαι μπάτσος. Μα τη γράφουν αλλά δεν το λένε. Βρες την κόκα μου ρε βλάκα, μη στα κάνω όλα πουτάνα. Αγοράζω πολύ χορτό, στέλνω δέματα από τον Κηφισό. Πήρα σμαρτάκι με 1 κιλό, κουριδάκι στο μεροκάματο. Λες πως πουλάς μα σε αγοράζω. Πριν το θάψω το παίρναμε, στη γειτονιά σου έρχομαι αράζω. Παίρνω σύνταξη πριν να γεράσω. Don't do that bullshit. Don't do that